σε προληπτική απολίμανση των δύο καταβλισμών Ρωμά στα Τσικαλαριά και στον Νεροκούρου του Δήμου Χανίων. Προχώρησαν το πρωί οι υγειονομικές αρχές του νομού στο πλαίσιο των προσπαθειών που καταβάλουν για την προστασία της δημόσιας υγείας από την εξάπλωση του κορονοϊού. Η Αντιπεριφέρεια έκανε την ανάθεση του διαγωνισμού και είναι αυτή η οποία ελέγχει κατά πόσο και τα φάρμακα είναι αυτά που είναι εγκεκριμένα από τον ΕΟΦ και αφετέρου αφορούν αυτό που λέμε απολίμανση. Δεν είναι για κάθε τι που μπορεί να νομίζει ο κόσμος ότι όταν γίνεται απολίμανση. Η συγκεκριμένη αφορά ιούς, μύκητες, βακτήρια, αφορά αυτή την κατηγορία που αν θέλετε να πούμε είναι και πιο επίκαιρη λόγω του κορονοϊού. Έγινε εφαρμογή με μικροσταγονίδια με βάση την μέθοδο της εκνέφωσης. Το φάρμακο που χρησιμοποιήθηκε είναι σταθεροποιημένο διοξείδιο του χλωρίου, το οποίο έχει σημαντική οκτώνο δράση σύμφωνα με μελέτες πολλών χρόνων. Είναι από τα καλύτερα, το πιο αποτελεσματικό σε ό,τι αφορά ιούς και των συμπεριλαμβανομένων και του κορονοϊού. Και έγιναν εφαρμογές περιμετρικά στους αύλιους χώρους και στις εγκαταστάσεις. Οι ίδιοι άνθρωποι που διαμένουν στους εν λόγω καταβλισμούς των Χανίων και οι οποίοι μίλησαν στον τηλεοπτικό φακό δεκρύβουν την έντονη ανησυχία τους για την εξάπλωση της πανδημίας και ειδικότερα για τα όσα διαδραματίζονται τις τελευταίες ώρες στη Λάρισα, ενώ όπως τονίζουν τηρούν ευλαβικά το «μένουμε σπίτι». Εξάλλου, οι Ρωμά της περιοχής είχαν εδώ και καιρό ζητήσει από τις αρμόδιες αρχές των Χανίων να γίνει η απαραίτητη απολίμανση στους καταβλισμούς τους. Ανησυχούμε γιατί έχουμε παιδιά, είμαστε εμείς, φυλαγόμαστε, καθαρίζουμε όσο μπορούμε με χλωρίνες, μαζεύουμε τα σκουπίδια, ό,τι μπορούμε κάνουμε εδώ. Φοβόμαστε, εγώ σούδα φοβάμαι να πάω. Μια φορά πήγα, δεν ξαναπήγα. Τώρα είναι να πάω στο Παντοπουλίο, δεν παγαίνω. Φοβάμαι. Όχι μόνο εγώ και η αδερφή μου, κλειδωνόμαστε μέσα, δεν έχουμε επαφές δηλαδή ένας με τον άλλον. Και αν έχουμε θα σε αποστάσεις, δεν είμαστε σε κοντινή απόσταση. Εγώ είμαι εδώ μόνη μου, με το γιο μου, έρχεται ο γιος μου, τα γονάκια μου. Δηλαδή είμαστε σε απόσταση μεγάλη, δεν έχουμε συγκοινωνία σούδα Χανιά. Οι ίδιοι από μόνοι τους, εκτός του ότι έχουν καθαρίσει πάρα πολύ καλά και αυτό πρέπει να το πούμε, γιατί τους το ζητήσαμε και το έκαναν, ζητάνε ασβέστη για να ασπρίσουν, ζητάνε από μόνοι τους χλωρίνη για να διατηρούν, γιατί ξέρουν ότι αυτά είναι καθαριστικά, είναι απολυμαντικά και το θέλουν. Μέχρι στιγμής πάντως, στους καταβλισμούς των Τσικαλαριών και του Νεροκούρου έχουν ήδη γίνει δύο απολυμάνσεις, ενώ έπεται και συνέχεια.